η Παναγιά, είδα τη γυναίκα μου και την κόρη μου, τις είδα με το χαμόγελο και αυτό μου φτάνει. Κοιτάξτε εδώ μάχη που γίνεται! Μεγάλο ντέρμπι! Κοιτάξτε τη Στέλλα, κοιτάξτε το πρόσωπο της Στέλλας! Πίστεψε το! Αυτό είναι, μπράβο! Γύρνα Κύπριε! Έχουμε παίκτριες και παίκτες που παίρνουν εύκολους πόντους. Με πλεονέκτημα αυτό το ματσάρισμα. Ένα λίγο, εγώ επιλέγω, όχι εσύ για μένα. Έρχομαι να σας υποστηρίξω παντού. Είμαι εκεί, σας λέω, σας πιστεύω, πάμε το έχετε. Χωρίς να κοπανάς όμως χέρια, χωρίς να ρωτάς πολλά για Δεν σένα. με απαγορεύει κανένας να χτυπάω το χέρι στο τραπέζι, θα το χτυπήσω όσες φορές θέλω. Δεν είπα ότι δεν με νοιάζει, έχω δικαίωμα να μην το πάρω. Δεν έχεις δικαίωμα όταν το αποφασίζει η ομάδα. Δεν έχεις κανένα δικαίωμα όταν το αποφασίζει η ομάδα. Ποιος το ορίζει αυτό? Η ομάδα! Μπορείτε να συνοηθείτε. Συνοηθείτε εσείς. Της το εξηγούμε από χθες ότι δεν υπάρχει αυτή η λογική και επιμένει σε αυτή τη λογική. Οπότε, Γιώργο, εσύ τι καταλαβαίνεις? Εγώ σταματάω να ασχολούμαι. Έξαφλο. Απόψε στις 9 στον Sky.